Πάτα, πάρουμε ένα αεροπλάνο, το φτιάξαν τα παιδιά, οι φοιτητές του Πανεπιστημίου της Πάτρας, και μάλιστα ήρθε 8 σε έναν πανευρωπαϊκό διαγωνισμό αεροναυπηγικής, ο οποίος έγινε πριν από λίγες εβδομάδες στην Πορτογαλία. Ο Πάνος ο Θεοδωρακόπουλος βρίσκεται εκεί, βρίσκεται ανάμεσα στους φοιτητές. Καλημέρα σας από την Αθήνα και περιμένουμε να μας δείξετε τον Άτλαντα. Άτλας ονομάζεται το... Ο Άτλαντας, βέβαια. Ο Άτλαντας 1, που είναι πλάι μας, είναι έργο των φοιτητών, όπως είπες και εσύ. Ζυγίζει μόλις 2,5 με 3 κιλά. Είναι το αεροπλάνο που απογειώθηκε στο διεθνή διαγωνισμό των φοιτητών, τον παγκόσμιο, που ήταν στην Πορτογαλία. Πήρε την 8η θέση. Αλλά ο Δημήτρης ο Σικουτρής, ένας από τα παιδιά που βοήθησε στην κατασκευή, να μας πει καταρχάς για το αεροπλάνο. Το αεροπλάνο που βλέπετε είναι κατασκευασμένο από σύνθετα υλικά ανθρακονήματα, όπως γίνεται και στη Φόρμουλα 1. Είναι τα τελευταία τεχνολογίες υλικά που χρησιμοποιούν για τέτοιες υψηλής τεχνολογίας εφαρμογές. Είναι ένα ελαφρύ αεροσκάφος, το οποίο είχε προδιαγραφές να πετάει με το μέγιστο δυνατό βάρος που μπορούσε να κουβαλήσει. Στο διαγωνισμό στην Πορτογαλία, όπως ανέφερε και ο δημοσιογράφος. Και πήραμε την 8η θέση από 21 συμμετοχές. Εμείς, εγώ να διακόψω λίγο πάνω για να πω στους τηλεθεατές μας ότι το βλέπουμε να απογειώνεται το αεροπλάνο στα πλάνα μας. Είναι τα πλάνα που παρακολουθούμε τώρα στην οθόνη, απογειώνεται. Είχαμε και κάποιες ατυχίες όμως πάνω, έτσι. Έπεσε το αεροπλάνο. Έχουμε στα πλάνα μας, επειδή δεν βλέπετε εσείς παιδιά, έχουμε το αεροπλάνο από το βίντεο που απογειώνεται στην Πορτογαλία. Είχατε και κάποιες ατυχίες όμως, λέει, κυρία Σαπαγίδου. Είχαμε κάποιες ατυχίες, λόγω δεν είχαμε το χρόνο να κάνουμε πολλές δοκιμές. Γιατί ήμασταν πιεσμένοι χρονικά και λόγω του ότι υπήρχαν Κάνετε την πρώτη δοκιμή στο Πανεπιστημιακό Γυμναστήριο εδώ στην Πάτρα. Με το οποίο είχαμε μια ατυχή προσγείωση. Είχαν κάποιες ζημιές μικρές, είδαμε τι ρυθμίσεις έπρεπε να γίνουν. Τώρα ετοιμάζεστε για τον Άτλαντα 2. Ετοιμαζόμαστε για τον Άτλαντα 2 για να συμμετάσχουμε στον επόμενο διεθνή διαγωνισμό σε 2 χρόνια. Μάλιστα. Λοιπόν, καλή επιτυχία. Ποπή. Έλα πάνω. Είναι το καλό νέο. Μου έκανε εντύπωση από το πρωί που ήρθα εδώ στο Πανεπιστήμιο που αυτά τα παιδιά, αυτή η ομάδα, είχαν έρθει νωρίς το πρωί στο εργαστήριο να ξεκινήσουν τη δουλειά τους, την έρευνα. Το καλό νέο που εν πάση περιπτώσει πολύ σωστά προβάλλουμε. Πες μου λίγο για τα υλικά. Ναι, θα ήθελα να πω ότι είναι 100% σύνθετα υλικά και θα μπορούσαμε να πούμε μεταξύ αστείου και σοβαρού ότι είναι το πρώτο αεροπλάνο το οποίο είναι 100% σύνθετα υλικά. Έχει προσπαθήσει και η Boeing και η Airbus. Δεν έχουν καταφέρει κάτι ακόμα. Αλλά μπορούμε να πούμε ότι αυτό είναι 100% σύνθετα υλικά. Τι είναι η Boeing μπροστά στους φοιτητές του Πανεπιστημίου της Πάτρας. Άντε με το καλό να φτιάξουν και να μάθουν τη δουλειά που λέει και τα ανέκδοτα, να φτιάξουν ένα μεγάλο, να μας πάρουν όλους, να μας σηκώσουν. Γιατί μας παίρνουν και μας σηκώνουν άλλα κι άλλα. Σίγουρα αυτά τα παιδιά θα πάνε πολύ καλά. Ευχαριστούμε για αυτή τη σύνδεση. Περιμένουμε τον Άτλαντα 2. Εμείς ευχαριστούμε, την καλημέρα μας από την Αθήνα, να συνεχίσουν την καλή δουλειά και θα είναι πάντα στα παράθυρα της εκπομπής μας για να μας τη δείχνουν τη δουλειά αυτή και να μας κάνουν να καμαρώνουμε για αυτούς. Είδα πριν από λίγο και στα πλάνα, το είδατε, είμαι σίγουρη και οι τηλεθεατές, θα το σχολιάσω λίγο τώρα, τη χαρά που κάνανε τα παιδιά, που σκοροπηδούσαν στο διάδρομο εκεί προσγείωσης όταν κατέβηκε με το καλό το αεροπλανάκι. Τώρα μπορεί να το δούμε το στιγμιότυπο αυτό. Ήταν η πρώτη τους επίσημη πτήση αυτή, αντιμετωπίσανε προβλήματα στην πρώτη και εδώ κάνουν τη μεγάλη τη χαρά. Μπράβο τα παιδιά λοιπόν. 8 ήρθανε στον πανευρωπαϊκό διαγωνισμό, μεγάλη θέση. Πάμε τώρα να δούμε τι έγινε με το Στέλιο το Γιαννακόπουλο.